Τα σανδάλια Birkenstock και σανδάλια άλλου τύπου Birkenstock, είναι υποδήματα με τα οποία έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ. Έχουμε δείξει πώς να τα καθαρίζουμε, που χαϊδεύουμε με την πετρούλα πάνω στην επιφάνεια που πατάμε με γυμνά πόδια και είναι σκούρα πολύ από τον υδρότα. Κάνουμε αυτόν τον καθαρισμό με την πετρούλα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αφρούς για να μπορέσουμε συμπληρωματικά να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Έχουμε δείξει πώς να καθαρίσουμε τα λουριά, τα οποία πολλές φορές είναι καστόρινα, καμιά φορά είναι ηλιοδέρμα και ούτω καθεξής. Και τώρα ήθελα να σταθούμε σε ένα τμήμα επίσης πολύ σημαντικό των Birkenstock ή τύπου Birkenstock σανδάλια και μιλάω για το φελό περιμετρικά. Ο φελός λοιπόν είναι ένα σημείο το οποίο φθήρεται επίσης πάρα πολύ και σε βάθος χρόνου έρχεται και σκληραίνει και θρηματίζεται, διαλύεται. Υπάρχουν λοιπόν προϊόντα πια, όπως αυτό εδώ που κρατάω στα χέρια μου, που αναγράφεται Cork της εταιρείας Colonil. Αυτό είναι σαν λοσιόν που έχει ένα σφουγγαράκι μπροστά, με το οποίο μπορούμε να περάσουμε περιμετρικά τη σόλα και αυτό πραγματικά έρχεται και ανανεώνει το φελό, τον προστατεύει από βρονιά και τον σφραγίζει, τον κρατάει δηλαδή μαζί, ώστε να μην υπάρχει αυτό το θρημάτισμα στο οποίο μόλις αναφέρθηκα. Οπότε το Cork είναι ένα εξαιρετικό προϊόν να έχουμε υπόψη σε καινούργια σανδάλια ή σε παλιά και οποιαδήποτε απορρέχεται με τη χρήση του προϊόντος, εμείς είμαστε πάντα στη διάθεσή σας.